Γεια σας. Εγώ είμαι ο αδελφός Νάντιας, είμαι 14 και θα φτιάχνω εγώ τα βίντεο από εδώ και πέρα και εκείνη θα ασχολείται κανονικά με το παιχνίδι. Αλλά τα βίντεο θα τα φτιάχνω και θα τα παρουσιάζω εγώ. Λοιπόν, τώρα θα συνδεθούμε. Συνδεθήκαμε. Τώρα θα γίνει η αποστολή. Ω ναι, 50 level! Φτάσαμε τα 50 level! Σε ανεβάσουμε λίγα εδώ πέρα τη διαίσθηση. Καλά για τώρα. Πήραμε και item. Πήγαμε 50 level, απίστευτο. Πολύ καλή άνοδος. Πιστεύω πρέπει να μπει, είναι καλό. Θα το κρατήσουμε και αυτό όμως, να δούμε αν δεν είναι καλό αυτό, να το βάλουμε.